Το μόνο που είδα με τα μάτια μου ήταν να την εδώ να μπαίνει ταραγμένη όσο δεν γινόταν στο δωμάτιό της. Να κλειδαμπαρώνει την πόρτα της και να φωνάζει όπως άκουγα το όνομα του πρώτου της άντρα. «Λάιε! Λάιε!» φώναζε και αναδημούνταν με κραυγές πως εκείνος ήταν άντρας της, πατέρας του αντρός της και αυτή γυναίκα του γιού της. Κάποιοι ειδοποίησαν τον Ιδίποδα, μα μέχρι αυτός να φτάσει και να παραβιάσει τη διπλωμανταλωμένη πόρτα, βρήκε κρεμασμένη με την ίδια της την πλεκτοφτιαγμένη ζώνη. Και τότε, αφού την κατέβασε στην αγκαλιά του με προσοχή και λατρεία, ζήτησε ξύφος να του δώσουμε να βάλει τέλος στη ζωή του. Όπως όμως κανένας δεν του έδινε, πήρε από το χιτώνα της μάνας και γυναίκας του και μάνα των παιδιών του τις χρυσές τις καρφίτσες που τις στήριζαν και με αυτές τυφλώθηκε ο δύστιχος και άρχισε να καταργέται για τη σκληρή του μοίρα και να κλαίει γοερά, όπως έτρεχαν τα δάκρυα ανακατεμένα με το αίμα που έβγαζαν τα μάτια του. Και τότε κάλεσε όλους όσους ήμασταν γύρω του. Διέταξε να ανοίξουμε τις πύλες να περάσει, να καλέσουμε όλων των θύβων τον κόσμο για να τους πει πως αυτός ο πατροκτόνος που πήρε τη γυναίκα, τον θρόνο και τη ζωή από το Λάιο, είχε πλαγιάσει χρόνια πολλά με τη μητέρα του, σπέρνοντας ειδονή και τέκνα, απολαμβάνοντας ανώσια ευτυχία. Πώς θα την κρίσω τη δύστιχη τη μάνα μου, που τέτοια νόσια πράξη έπραξα σε βάρος της, και πώς αν είχα το φως μου ακόμη τα παιδιά μου να την κρίσω και με τη μάτια να δω αδιάντροπα όλο το λαό της Θήβας, που σαν άκουσα για τη δολοφονία του πατέρα μου έβγαλα διαταγή τον ανώσιο να βρουν, ενώ ο δολοφόνος του ήμουνα εγώ. Γιατί μωρό όταν ήμουν και με παράτησαν στον Κιθερώνα, δεν με φάγαν οι άγριοι λύκοι, παρά ο Πόλιβος με έσωσε και οι θετοί γονείς μου σαν παιδί τους με ανάθρεψαν, προορίζοντάς με για διάδοχο του θρόνου τους. Πιανού Θεού ανώσιο παιχνίδι είναι αυτό, ο πατέρας μου στην έρημο το φωνιά του να συναντήσει
και έπειτα η οκάστη. Ποια μοίρα το εξήφανε να παντρευτώ την ίδια μου τη μάνα χωρίς να το γνωρίζω. Όνειρο τρομερό τάραξε τα σωθικά μου. Πάει καιρός που βλέπω τέτοια τρομερά όνειρα στον ύπνο μου, όμως τόσο φοβερό σαν αυτό το απόψινό ποτέ στη ζωή μου δεν έχω ξαναδεί όνειρο. Δύο γυναίκες παρουσιάστηκαν μπροστά μου, ντυμένες με ωραία ρούχα. Η μια φορώντας πέπλο περσικό και η άλλη δωρικό χιτώνα. Στον πόη ξεπερνούσαν τις γυναίκες που γνωρίζουμε. Φαίνονταν όμως πως ήταν από το ίδιο γένος. Αλλά η μία κατοικούσε στην Περσία και η άλλη στην Ελλάδα. Και ο Λέφνης πιάστηκαν στα χέρια και ο γιος μου πάσχιζε να τις αποχωρήσει, έως ότου κατάφερε να τις περάσει χαλινά και να τις ζέψει στο άρμα του πίσω. Η μία σαν να χαίρονταν, λέει, γι' αυτό. Μα η άλλη πάσχιζε να τα αποτινάξει, έως ότου κατάφερε τραβώντας να σπάσει το τιμόνι του άρματος και το γιο μου κάτω να σωριάσει. Σαν να παράστηκε, λέει, αυτή την πτώση και ο πατέρας του, ο Δαρείος, και πολλά θλιμμένος ήταν για το γιο του. Με βία ξύπνησα και ήρθα εδώ στο δωμό του Φίβου να θυσιάσω. Μα ένας αετός ορμάει, τα δώρα μου παραμερίζει και πέφτει στο βωμό επάνω. Ενώ ένα γεράκι από την άλλη έρχεται και τον αετό κατασπαράζει. Πώς να μη φοβάμαι λοιπόν?